Κύριε Μοίρα, ολοκληρώνεται η αξιολόγηση υπό την οπτική γωνία των ΑΝΕΛ. Ότι όσο συντομότερα κλείσει η αξιολόγηση, τόσο καλύτερα για όλους, για την οικονομία και τη χώρα συνολικά, νομίζω είναι κάτι στο οποίο όλοι θα συμφωνήσουμε χωρίς καμία εξαίρεση. Πράγματι, λόγω της παράτασης του κλεισίματος αξιολόγησης, υπάρχει μία σχετική ρευστότητα στην οικονομία, στο σύνολό της, και αυτό αποτυπώνεται και σε κάποια μεγέθη. Στραγγίζει όμως. Εδώ βεβαίως να πούμε ότι λόγω αυτής της ρευστότητας έχουμε απομακρυνθεί από τις πιο αισιόδοξες, τις πλέον αισιόδοξες εκτιμήσεις, αλλά πάντοτε μένουμε εντός στόχων, και αυτό είναι κάτι το οποίο πιστώνεται όχι συγκεκριμένα στην κυβέρνηση, πιστώνεται στη χώρα μας συνολικά. Αυτό είναι καλό. Πάντως, τώρα, η κλεψίδρα τελειώνει, έτσι. Η κλεψίδρα, βεβαίως. Δυστυχώς. Κοιτάξτε, κύριε Παναγιωτόπουλε, όπου τίθεται κλεψίδρα και η άμμος τρέχει, κάποια στιγμή. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, έτσι, τώρα. Θέλει η κυβέρνηση να κλείσει την αξιολόγηση γρήγορα, το συντομότερο δυνατό? Η απάντηση είναι ναι. Η αντιπολίτευση λέει όχι. Θέλει να την κλείσει, μισό λεπτό. Λέει ότι παίζει ο Τσίπρας με το εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ. Θα σας πω. Και ότι τα έχει δώσει όλα, αλλά το τραβάει θέλει, για να δείξει ότι διαπραγματεύεται. Θέλει η κυβέρνηση να κλείσει την αξιολόγηση άρον-άρον και όπως-όπως? Η απάντηση είναι όχι. Γιατί η απάντηση είναι όχι? Γιατί σύμφωνα με πιέσεις που ασκούνται συντονισμένα τόσο από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο όσο και από ακραίους νεοφιλελεύθερους συντηρητικούς κύκλους και εντός Ευρώπης, υπάρχουν κάποια κρίσιμα διακυβεύματα που η κυβέρνηση έχει την υποχρέωση απέναντι σε ένα λαό και σε μία χώρα να δώσει μία μάχη, προσπαθώντας και επιχειρώντας να αποκομίσει ό,τι πιο χρήσιμο είναι δυνατόν. Η συνομιλήτριά μας, η κυρία Καρακώστα, αναφέρθηκε στο μείζον ζήτημα των εργασιακών και νομίζω είναι κοινή παραδοχή όλων των εχεφρόνων τουλάχιστον ότι είναι αδιανόητο ένα σύγχρονο κράτος ευρωπαϊκό να απέχει από το ευρωπαϊκό κοινωνικό και εργασιακό κεκτημένο και να μπαίνουμε σε λογικές εργασιακών μεσαιών. Λέτε λοιπόν ότι γίνεται διαπραγμάτευση στα εργασιακά. Αυτό είναι ένα διακύβευμα που δεν αφορά την κυβέρνηση την Ελλάδα. Είναι ένα διακύβευμα για το οποίο πρέπει να λάβει θέση και η Ευρώπη στο σύνολό της. Να ρωτήσω κάτι. Μέχρι πότε μπορεί να πάει κατά την κρίση σας? Δεν είναι, ξέρετε, μόνο Σόιμπλε. Ευρώπη δεν είναι μόνο Σόιμπλε. Υπάρχει μια άλλη πολιτική κινητικότητα, δημιουργούνται νέοι συσχετισμοί. Πείτε μου γιατί. Πάμε σε διάλειμμα. Μέχρι πόσο μπορεί να τραβήξει αυτή η ιστορία κατά την κρίση σας, για να πάμε σε διάλειμμα, γιατί με πιέζει το κοντρόλ. Ακούστε, σε οποιαδήποτε διαπραγμάτευση ανάμεσα σε δύο πλευρές, είτε είναι αντίπαλες είτε είναι φιλικά διακείμενες, ο καθένας βάζει τον πύχη εκεί που πιστεύει ότι πρέπει ο πύχης να τεθεί και να υπερετηθεί. Και στο τέλος βγαίνει μία μέση οδός, μία μέση λύση. Χρονικά λέω σίγουρα πόσο μπορεί να πάει. Σίγουρα η άμμος στην κλεψίδρα έχει αρχίσει και κυλάει αντίστροφα. Σίγουρα όμως η κυβέρνηση έχει την υποχρέωση να δώσει μάχη πάνω σε αυτά τα οποία οφείλει να δώσει μάχη και είναι θέματα τα οποία αφορούν όλους τους Έλληνες, όλους τους εργαζόμενους, και νομίζω ότι το τελικό αποτέλεσμα, το πρόσημο, πρόκειται να είναι θετικό. Και η αξιολόγηση θα κλείσει ως ονούπο και μαζί με τα μέτρα για τα οποία πιεζόμαστε να πούμε το ναι, θα υπάρχει και μία δέσμη αντιμέτρων η οποία θα ισορροπήσει πολιτικά όλη την κατάσταση, όχι και για όφελος της κυβέρνησης ή για το όφελος εσωκομματικών. Λέτε για την ελληνική κοινωνία, λέτε. Σε ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ, πάντοτε προσανατολισμένη σε αυτό το γνώμα. Μάλιστα. Είναι καλό για το συγκεκριμένο. Πάμε σε ένα επιχειρείται συμψηφισμός από τη Νέα Δημοκρατία, τι λέτε? Έδωσε κάποιες εξηγήσεις από τη δική του πλευρά ο Νίκος Παπάς, ο υπουργός. Εγώ τις βρήκα και επαρκείς και πιστικές. Βεβαίως, εδώ συμβαίνει κάτι παράδοξο. Η Νέα Δημοκρατία, χωρίς να έχει να προσάψει, να καταλογίσει καμία απολύτως συγκεκριμένη κατηγορία. Ξεκινάει και ελέγχει μετακινήσεις ανθρώπων οι οποίοι τη χρονολογία εκείνη βρίσκονταν εκτός ιστού κυβερνητικής
εξουσία. Ναι, σου λέει επιχειρώντας... στέλεχος της αριστεράς μπαίνει στο Lear Jet επιχειρηματία. Ξέρετε, οι εντυπώσεις. Οι εντυπώσεις είναι. Επιχειρώντας, κύριε Παναγιωτόπουλε, έναν κύβδηλο συμψηφισμό ανάμεσα σε και επειδή ίσως υπάρχει και η ιστορία των ποδέμων στην Ισπανία, ανάμεσα που βγήκαν στοιχεία ότι χρηματοδοτήθηκαν από το καθεστώς Μαδούρο. Ανάμεσα σε από δύο πράγματα. Μπορώ να μιλήσω τέλος πάντων. Ναι. Τοποθετηθήκατε. Ανάμεσα σε πράγματα τα οποία είναι αδύνατο και αδιανόητο να συμψηφιστούν. Ο κύριος Τσίπρας, στην ώρα του Πρωθυπουργού, καλείται να δώσει εξηγήσεις για ένα ταξίδι που κάποτε έκανε ο παπάς το 2013 στη Βενεζουέλα. Δυστυχώς δεν υπάρχει η ώρα του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως, αν και ρωτήθηκε σε συζητήσεις αρχηγών ο κύριος Μητσοτάκης, να μας απαντήσει για ποιο λόγο ο ίδιος και μέλη της οικογένειάς του κάνανε 354 ραντεβού συναντήσεις και επαφές με τον Χριστοφοράκο της Siemens. Θα δώσει κάποια απάντηση ποτέ ο κύριος Μητσοτάκης για αυτή την υπόθεση? Θα απαντήσει ποτέ ο κύριος Μητσοτάκης για ποιο λόγο είχε μια σκανδαλώδη ευνοϊκή μεταχείριση σε σχέση με δανειακές απαιτήσεις και υποχρεώσεις του κήρυκα των Χανίων? Θα απαντήσει ποτέ ο κύριος Μητσοτάκης? Θα απαντήσει ποτέ ο κύριος Μητσοτάκης για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο δεν συμπίπτουν... Ακούτε τι λέει, η αντίδραση δείχνει ότι το θέμα ενοχλεί. Ο κύριος Μητσοτάκης θα δώσει απαντήσεις για ποιο λόγο σύμφωνα με τα λεγόμενα του ιδίου και της συζύγου του δεν συμπίπτουν οι χρόνοι σύζευξης και διάστασης ούτως ώστε να δικαιολογηθεί το πόθεν έσχες τους και τι στην ευχή συμβαίνει με αυτό το περίφημο σπίτι του Βολτέρου στο Παρίσι. Για την Οβάρτης, ο κύριος Μητσοτάκης θα μας μιλήσει? Να ξεκινάει ανακριτική. Ένα σκάνδαλο μεγαλύτερο και από αυτού τη Siemens, σύμφωνα με τις μαρτυρίες. Για το Ερίκος Δινάν, ο κύριος Μητσοτάκης θα μας μιλήσει? Για τις ΜΚΟ και τις χρηματοδοτήσεις εκατομμυρίων ευρώ που έφευγαν από το Υπουργείο Εξωτερικών και πήγαιναν στην Καραϊβική για την κλιματολογική αλλαγή. Θα μας απαντήσει ο κ. Μητσοτάκης. Για ποιο λόγο δεν εξέδωσε η Νέα Δημοκρατία απάντηση στις ιταμότητες του Σιμίτη ότι τα πάντα κατέρευσαν τη διετία 2008-2009 στην οικονομία? Για ποιο λόγο δεν εξέδωσε ανακοίνωση η Νέα Δημοκρατία και ο Μητσοτάκης? Θα απαντήσει η Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Όλα αυτά κλείσαμε. Και χιλιάδες άλλα. Θα συμψηφιστούν επειδή πέρα το αεροπλάνο. Μία φράση ο καθένας. Ο παπάς να πάει στη Βενεζουέλα. Κλείσαμε. Η αντίδραση των κυβερνώντων λοιπόν αποδεικνύει ότι δεν υπάρχουν απαντήσεις. Απαντήστε, έχετε αγαπητέ. Δεν υπάρχουν. Σε αυτά που είπα, έχετε απαντήσεις. Όλα όσα έχετε αναφέρει έχουν συζητηθεί και στην Βουλή. Αλλά σας λέω, κύριε Παναγιωτόπουλε, η αντίδραση των συγκυβερνώντων, ο τόνος τον οποίο χρησιμοποιούν, αποδεικνύει ότι το θέμα είναι υπαρκτό και πρέπει να συζητηθεί. Και επειδή έχετε κάνει Βρυξέλλες και Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, να σας απαντήσω για τους ποδέμους κτλ. Έχω την απάντηση εγώ που έχω κάνει στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, στο πολιτικό γραφείο, για 5 ολόκληρα χρόνια επί Καραμανλή. Για τις δίθεν αποκαλύψεις για Βενεζουέλα, Ποδέμος κτλ. Τη Νέα Δημοκρατία τη σέρνει από τη μύτη το Παρτίτο Ποπιουλάρ της Ισπανίας, που έχει αιμονή και με τον Κάστρο. Ο κύριος Ραχόι, λέτε. Λοιπόν, μία φράση τελειώσαμε. Αυτό,